Για τον δυνατό ήλιο εδώ πέρα που αδλεί υπέροχα εδώ πέρα στην Ηχείο, τι έχει να πει? Για τον δυνατό ήλιο εδώ πέρα που αδλεί υπέροχα εδώ πέρα στην Ηχείο, τι έχει να πει? Αμαντέος λοιπόν, αξέχαστη βραδιά, θα μείνει στην ιστορία της ιστορίας που λέμε. Θα μείνει στην ιστορία της ιστορίας που λέμε. Βρίσκομαι εδώ για να απολαύσω μεσημεριανές ωραίες βραδιές. Μεσημεριανές ωραίες βραδιές. Θέλω να μας πει ο κόσμος που θα δει αυτό το βίντεο ποια από τις τρεις κοπέλες μπορεί να βγει πρώτη στην ομορφιά. Ποια από τις τρεις κοπέλες μπορεί να βγει πρώτη στην ομορφιά. Γιατί έχει 4 τηλέφωνο πανένιο Star? Το ξέρετε, καθένα κάνει διαφορετική του δουλειά, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε? Λοιπόν, το ένα το κινητό το κόκκινο είναι για να μιλάω με όλη την Ελλάδα, έτσι. Με όλη την Ελλάδα από τις 7 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Είναι για να μιλάω με τον κόσμο με μηνύματα, έτσι, και να δέχομαι και κάποιες κλήσεις. Και αυτό είναι της ημέρας. Και από εκεί και πέρα πάω στα τηλέφωνα νυχτός, έτσι, νυχτός σε διαφορετικές ώρες για πιπίνια. Και όταν χτυπάνε τα τηλέφωνα, έτσι, μιλάω στο κινητό τώρα, έτσι. Βλέπεις εδώ τι γίνεται. Με δύο τηλέφωνα, στο ένα μιλάω με κλήσεις, στο άλλο γράφω μηνύματα. Τι μπορεί να δει ένας νέος στην ηλικία τη δικιά μου, έτσι, μπορεί να δει τίποτα άλλο? Τι παιδί. Λοιπόν, τα κορίτσια αγγίζουν την τελειότητα. Αγγίζουν την τελειότητα. Και την κοπέλα μου εδώ. Και όλες. Άγγιξε την τελειότητα. Θα ρίξω ένα φυλάκι. Αυτός είναι ο Γεια σου. Γεια σου ρε Αλέξανδρο. Όχι, θα σε καταπιώ. Παιδεία τελείωτο αυτή εδώ. Έχει κάτι στήθια με τρελαίνουν. Με τρελαίνουν, πάει τελείως. Θα πάμε φυλακή μια μέρα για αυτά τα στήθια. Δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι. Όταν βλέπω γυναίκες να έχουν μεγάλες μπάλες, τρελαίνομαι ρε γάμο. Κοίτα ρε Θανάση. Πόσο χρόνο είσαι? Δεν τα λέμε αυτά. Δεν τα πούμε, πάντως δεν μοιάζεις για πιπίνια.